Αν πράγματι οι κυβερνήσεις ήταν πεπισμένες ότι αυτή η συζητούμενη Διεθνή Σύμβαση Σεντενή μπορούσε να δρομολογήσει ουσιαστικές λύσεις στο πρόβλημα της αθλητικής βίας, τίθεται ένα ερώτημα. Γιατί δεν την έφεραν νωρίτερα για κύρωση? Για παράδειγμα, ο ΣΥΡΙΖΑ από το 2016, τότε δηλαδή που υπογράφηκε η σύμβαση, η συγκεκριμένη. Και μάλιστα ενώ γνωρίζαμε, είχαμε ήδη το συμβάν 2 χρόνια νωρίτερα με τη δολοφονία του Κώστα Κατσούλη στο Ηράκλειο το 2014. Γιατί δεν το έφερε η Νέα Δημοκρατία εδώ και 2,5 χρόνια που έχει αναλάβει την κυβερνητική εξουσία? Το φέρνει τώρα προφανώς για να διασκεδάσει τις εντυπώσεις του πρόσφατου τραγικού γεγονότος με τη δολοφονία του Άλκη στη Θεσσαλονίκη. Να εμφανιστεί δηλαδή τάχα μου ευαίσθητη και ότι αντιμετωπίζει αυτό το κοινωνικό φαινόμενο της βίας. Οι δικαιολογίες ότι δεν προλάβαμε γιατί ήταν η πανδημία 2 χρόνια προφανώς και δεν πείθουν, όταν γνωρίζουμε όλοι και όλες ότι τόσες και τόσες δεκάδες πράξεις νομοθετικού περιεχομένου πέρασαν από το Ελληνικό Κοινοβούλιο που χτύπησαν και χτυπούν το λαϊκό εισόδημα και κατακτήσεις των εργαζομένων. Εκεί τα αντανακλαστικά σας ήταν άμεσα. Για να δούμε όμως την ίδια τη σύμβαση. Με την παρούσα Διεθνή Σύμβαση γίνεται πιο άμεσος και σαφής ο σκοπός, που δεν είναι άλλος από την προστασία του ποδοσφαίρου και γενικότερα των δημοφιλών αθλημάτων ως παραγόμενου επιχειρηματικού προϊόντος. Πάνω στο σκοπό αυτό δομείται όλη η σύμβαση. Δίνεται βαρύτητα στην αστυνομική κατασταλτική αντιμετώπιση, αρκεί να προστατευθεί κατά απόλυτη προτεραιότητα ο επαγγελματικός επιχειρηματικός αθλητισμός ως θέαμα, η χώρη που παρέχεται το θέαμα, καθώς και οι φιλάθλοι ως πελάτες. Ενώ η σύμβαση δεν αντιμετωπίζει τη βία στον αθλητισμό ως μέρος της συνολικής κοινωνικής βίας, απ' την άλλη πλευρά προβλέπει τη δημιουργία μηχανισμών για την προληπτική και κατασταλτική αντιμετώπιση της βίας με τη δημιουργία του Εθνικού Γραφείου Πληροφοριών Ποδοσφαίρου εντός της αστυνομίας. Δικαιολογεί δηλαδή την ευρύτερη δράση των κατασταλτικών μηχανισμών σε κρατικό και διακρατικό επίπεδο με ανταλλαγή πληροφοριών, φακέλωμα, εθνικά σημεία επαφής, επιτροπή εφαρμογής σύμβασης που απλώνεται σε όλο το κοινωνικό πεδίο. Πρόκειται δηλαδή για ένα ακόμη μηχανισμό παρακολούθησης, ο οποίος ενδυνάμει, απειλεί τις δημοκρατικές ελευθερίες, τη χρήση προσωπικών δεδομένων εντός και εκτός αθλητικής εγκατάστασης, στο όνομα πάντα αντιμετώπισης της βίας. Βέβαια, τα κράτη και οι κυβερνήσεις δράττουν την ευκαιρία και δίνουν και το πρόσχημα στις επιχειρήσεις να κρατήσουν τους φιλάθλους στο επίπεδο του θεατή καταναλωτή. Δημιουργούνται λοιπόν πάρα πολλά ερωτηματικά για ζητήματα συλλογικής εκδήλωσης και έκφρασης στους αθλητικούς χώρους που εκφεύγουν της αθλητικής βίας. Ο αθλητισμός σήμερα αποτελεί πεδίο ανταγωνισμού μεταξύ των επιχειρηματικών ομίλων που δραστηριοποιούνται στο χώρο. Εξάλλου, τα κράτη και οι κυβερνήσεις τους στηρίζουν πολυπίκυλα τους επιχειρηματίες του χώρου με διαγραφή των χρεών τους, φοροαπαλλαγές, παραχώρηση εγκαταστάσεων, διάθεση κατασταλτικού μηχανισμού για προστασία του προϊόντος. Στο επιχειρηματικό ανταγωνιστικό πεδίο, η ύπαρξη των φορέων αθλητικής βίας, δηλαδή των οπαδών που υπερασπίζονται την ομάδα επιχείρηση, αλλά και άλλοι, όπως οπαδικοί αθλητικογράφοι, τηλεοπτική παραγωγή, μπράβοι και security γηπέδων και ούτω καθεξής, είναι ένα πολύ χρήσιμο, πολυεργαλείο όχι μόνο για τις αθλητικές δραστηριότητες του επιχειρηματικού ομίλου, αλλά και στο γενικότερο οικονομικό-πολιτικό πεδίο. Φυσικά αυτό το εργαλείο η επιχείρηση το διαπραγματεύεται με το κράτος τόσο στο επίπεδο της πελατειακής σχέσης όσο και για τη χειραγώγηση του λαού και τη διασφάλιση της πολιτικής κυριαρχίας του αστικού συστήματος. Κατά συνέπεια, το ΚΚΕ δεν μπορεί να ψηφίσει τη συγκεκριμένη σύμβαση και την καταψηφίζει. Τώρα, σε σχέση με την κύρωση των άλλων 2 συμβάσεων ανάμεσα στη χώρα μας, και το Αζερμπαϊτζάν και την Κίνα. Ξέρετε, το ΚΚΕ πάντα εξετάζει τις συμβάσεις αυτές που καλούμαστε να ψηφίσουμε από τη σκοπιά της ανάπτυξης, της φιλίας και συνεργασίας μεταξύ λαών και χωρών.
Η ενίσχυση της συνεργασίας σε θέματα ανταλλαγής τεχνογνωσίας για επενδύσεις στις αθλητικές εγκαταστάσεις. Για το ρόλο της αποκαλούμενης Ολυμπιακής Εκεχηρίας. Για την αξία των Ολυμπιακών Αγώνων ως εκδήλωση συλλογικής συνείδησης, για την ενίσχυση της διαφάνειας και του εκδημοκρατισμού του αθλητισμού, το ΚΚΕ όλα αυτά τα προσεγγίζει με διαφορετικό, με εντελώς διαφορετικό τρόπο. Έχουμε διαφορετική αντίληψη και ψηφίζουμε παρόν κατά συνέπεια σε αυτές τις δύο συμβάσεις. Γιατί, πρώτον, οι Ολυμπιακοί Αγώνες πλέον έχουν χάσει το νόημα και το ρόλο τους. Τα όποια θετικά στοιχεία είχαν μετά την επανασύστασή τους, σαν διαδικασία φιλίας των λαών, ευγενούς άμυλα, συναγωνισμού και ισότιμης συνεργασίας, δεν έχουν καμία μα καμία σχέση με τις σύγχρονες ανάγκες του λαού και της νεολαίας. Οι Ολυμπιακοί Αγώνες όχι μόνο δεν πρεσβεύουν πλέον την καθαρή συνείδηση, αλλά δυστυχώς έχουν μετατραπεί σε τεράστια βιομηχανία που εμπορεύεται το πιο ακριβό ίσως προϊόν της παγκόσμιας αγοράς, που αποφέρει κάθε χρόνο εκατοντάδες δισεκατομμύρια δολάρια στους αθανάτους και στις πολυεθνικές επιχειρήσεις που συνεργάζονται μαζί τους. Να σας θυμίσω την περίφημη φράση του Χουάν Αντώνιο Σάμαρανγκ, ότι χωρίς τους χορηγούς δεν θα υπήρχαν Ολυμπιακοί Αγώνες. Υμνούν την αποκαλούμενη Ολυμπιακή Εκεχηρία και βάζουν στόχο να εδραιωθεί μάλιστα στη συλλογική συνείδηση της ανθρωπότητας. Η αλήθεια τελικά είναι ότι η Εκεχηρία είναι μια ιδέα που την καπηλεύονται όσοι προκαλούν πολέμους και οι χορηγοί τους βέβαια. Στην πράξη έχει αλλοιωθεί το περιεχόμενο της Ολυμπιακής Εκεχηρίας. Αξιοποιείται ως μέσο παραπλάνησης των λαών, αφού στην πράξη αποσιωπώνται οι πραγματικές αιτίες των υπεριαλιστικών πολέμων, που δεν είναι άλλες από τους ανταγωνισμούς για τους ενεργειακούς πόρους, τους δρόμους μεταφοράς, το μοίρασμα των αγορών, ως τη μόνη αιτία για το ξέσπασμα των υπεριαλιστικών πολέμων. Είναι υποκρισία να θεωρείστε πρεσβευτές της Ολυμπιακής Εκεχηρίας όταν ισχυρές υπεριαλιστικές δυνάμεις μακελεύουν τους λαούς της γης, όπως αυτή την ώρα στην Ουκρανία με την απαράδεκτη στρατιωτική επέμβαση από την καπιταλιστική Ρωσία, χθες και προχθές στη Ιουγκοσλαβία, στο Ιράκ, στο Αφγανιστάν, στη Συρία, στη Λιβύη, αμέτρητος ο κατάλογος από το ΝΑΤΟ, τις Ηνωμένες Πολιτείες, της Αμερικής, την Ευρωπαϊκή Ένωση, Άγγλους, Γάλλους, που σήμερα το παίζουν αθώες περιστερές. Οι ελληνικές κυβερνήσεις από κοντά, που συμμετέχουν ενεργά στις σφαγές των λαών, με όπλα στην Ουκρανία, με πάτριο στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, με αποστολή στρατεύματος στο Σαχέλ της Αφρικής και ούτω καθεξής, έχοντας μετατρέψει την Ελλάδα σε ένα απέραντο αεροπλανοφόρο των Ηνωμένων Πολιτειών και του ΝΑΤΟ, με τις βάσεις του θανάτου στη Σούδα, στην Αλεξανδρούπολη, στο Στεφανοβίκιο. Δεύτερον, η ανταλλαγή πληροφοριών σχετικά με τη χρήση και αξιοποίηση των αθλητικών εγκαταστάσεων που μπορεί να δώσει η κυβέρνηση. Θα μπορούσε να δώσει όντως και μάλιστα με γρήγορο και αποτελεσματικό τρόπο, όπως έχοντας την εμπειρία με την ιδιωτικοποίηση των δικών μας αθλητικών εγκαταστάσεων, με την επιβολή των 5 ευρώ ως είσοδο στα εθνικά στάδια, τον αποκλεισμό των σωματείων από το αθλητικό μητρό, που επιχειρεί η κυβέρνηση και το Υπουργείο Πολιτισμού Αθλητισμού να ελέγξει με το στανιό, με το έτσι θέλω, ομοσπονδίες, σωματεία και άλλα πολλά. Για το πώς παραχωρούν τις αθλητικές εγκαταστάσεις σε αθλητικές ανώνυμες εταιρείες και αυτές με τη σειρά τους σε παρεμβάσεις που εξυπηρετούν τη δική τους επιχειρηματική λειτουργία, καθιερώνοντας την ανταποδοτική λειτουργία για το λαό, που σε μια πορεία μπορεί να χάνει το δικαίωμα στην πρόσβαση μέσω των πολυετών παραχωρήσεων σε αυτές τις αθλητικές εταιρείες. Θα πρέπει να τους στείλετε τη σύμβαση παραχώρησης των εγκαταστάσεων της αντισφαίρεσης στο ΟΑΚΑ, που τα δίνει η κυβέρνηση όλα στους δύο ιδιώτες μεγαλοεπιχειρηματίες και δεν έχει το θάρρος η κυβέρνηση, ο υπουργός, να μας πει αν έχει καν την έγκριση της νομικής υπηρεσίας του ΟΑΚΑ ή του Υπουργείου. Ενώ με τη συστηματική υποστελέχωση και την υποχρηματοδότηση, οι εγκαταστάσεις είτε θα υποβαθμίζονται είτε θα παραδίδονται σε επιχειρηματικές ορέξεις. Προχθές, στο Ηράκλειο για παράδειγμα, και χθες στα Χανιά, συνάντηση με φορείς του αθλητισμού που είχε το ΚΚΕ. Πραγματικά αυτός ο κόσμος ήταν κόλαφος για τη δραματικά άσχημη κατάσταση των αθλητικών εγκαταστάσεων και θέλετε να δώσετε οδηγίες στις άλλες χώρες. Μήπως δεν ξέρετε ότι στα Χανιά τις προπονήσεις φυροβολίας τις κάνουν σε χωράφι με λάσπες και νερά? Πού είναι τα master plan για το πολυβητήριο Χανίων? Γιατί αρνείστε να χρηματοδοτήσετε την αναβάθμιση των αθλητικών εγκαταστάσεων του αθλητικού κέντρου Σοταυρονίτη στον Πλατανιά, ενώ σας έχουν στείλει έτοιμα και μάλιστα με τεχνική έκθεση?
στην πόλη του Ηρακλείου, την οποία είναι και ο ίδιος ο υπουργός, παραπάνω από 10 ομάδες ποδοσφαίρου δεν έχουν γήπεδα. Πληρώνουν ένα σκασμό λεφτά για να προπονούνται και να παίζουν από εδώ και από εκεί. 2 δημοτικά γήπεδα μόνο υπάρχουν στην Αλικαρνασσό και στην Παλιανή. Για έναν δήμο που αγγίζει τις 170 με 180 χιλιάδες πληθυσμό. Ο Πήγασος, μια επαρχιακή ομάδα στην Έμπαρο, με παιδιά από Άρβη, από Κερατόκα, από και φεύγουν από εκεί για να πάνε στο γήπεδο της Μινωικής, στο γήπεδο δηλαδή, του Πανεπιστημίου, στο Ηράκλειο. Είναι ντροπή ένα εθνικό στάδιο, στο Κόρακα, να είναι σε αυτό το χάλι και να μην έχει ταρτάν στίβου. Η ΑΕ Κατσαμπά να έχει κλείσει την Ακαδημία γιατί καταστράφηκε το γήπεδό της. Μια ιστορική ομάδα, ο εθνικός του Ηρακλείου, και έχει αναστείλει τη λειτουργία του. Όντως η κυβέρνηση έχει να προσφέρει πολλά από ιδέες και στην πράξη, όταν η ίδια προσαρμόζει πλήρως τη συντήρηση και λειτουργία των δικών μας εδώ αθλητικών εγκαταστάσεων στα επιχειρηματικά σχέδια για τις ανάγκες του κεφαλαίου. Και να κλείσω, κύριε Πρόεδρε, πιέζει και ο χρόνος. Κατά συνέπεια, κατά την άποψη του ΚΚΕ, ο αθλητισμός αποτελεί σήμερα ένα big business. Είναι μονόδρομος να αντιστραφεί η κατάσταση. Μονόδρομος για να αντιστραφεί η κατάσταση αυτή είναι η οργάνωση του αθλητικού κόσμου, των γονιών, των εργαζομένων, των ίδιων των σωματείων σε ένα κίνημα διεκδίκησης των προϋποθέσεων για τη βιωσιμότητα του ερασιτεχνικού αθλητισμού. Για να είναι ο αθλητισμός δικαίωμα για όλο το λαό, διότι δεν είναι πολυτέλεια, είναι δικαίωμα, είναι υποχρέωση να το παρέχει η πολιτεία. Εν κατακλείδη για το κόμμα μας, ο αθλητισμός είναι δικαίωμα και όχι μόνο για τους λίγους, αλλά για όλο το λαό, για όλη την νεολαία. Και τότε πραγματικά μπορεί να γίνει γέφυρα φιλίας ανάμεσα στους λαούς όλης της γης. Το σύνθημα λοιπόν, ο αθλητισμός, όπως και ο πολιτισμός, δεν είναι πολυτέλεια μόνο για τους λίγους, είναι δικαίωμα για τους πολλούς, συμπυκνώνεται μέσα σε μια φράση, σε αυτή τη φράση που σας είπα, η αντίληψη και η πρόταση του ΚΚΕ για τη φυσική αγωγή και για τον αθλητισμό. Αυτές τις δύο συμβάσεις, για αυτές μάλλον, ψηφίζουμε παρόν. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.